Ώρα 5 τα ξημερώματα στο αεροδρόμιο Ελευθέρος Βενιζέλος και περισσότερο 500 φίλοι του Παναθηναϊκού αποθέωσαν τους παίκτες του Τριφυλιού και τον προπονητή του Στεν Κάντε για τη χθεσινή ιστορική νίκη του στο Μιλάνο κοντρα στην Ίντερ με 1-0 που έφερε τους πράσινους να έχουν αγκαλιάσει την πρόκληση στη φάση των 16 ομάδων του Champions League. Ο Παναθηναϊκός πέτυχε στη μεγαλύτερη νίκη του στον εορτασμό των 100 χρόνων του και απέδειξε ότι όπως υπαγορεύει η ευρωπαϊκή προϊστορία του, έχει τη δυνατότητα και φιλοδοξία να φτάσει ψηλότερα στο Champions League με την αντεπίθεση διαρκείας που άρχισε στη Βρέμη, συνεχίστηκε στο Μιλάνο και μπορεί να ολοκληρωθεί επάξιο στο Ολυμπιακό Στάδιο και στο τελευταίο παιχνίδι με την Ανόρθωση. Ο Παναθηναϊκός που είχε συγκομιδεί μόλις ενός πόντου στα 3 πρώτα παιχνίδια, χάρη στον γκολ του Σαριέγκη στον Τζέπε Μεάτσα, έφτασε στους 7 βαθμούς, προσπέρασε στη βαθμολογία την Ανόρθωση που ήρθε ισόπαλη 2-2 με τη Βέρντε στην Κύπρο και έμεινε στην τρίτη θέση με 6 βαθμούς. Και πλέον η ομάδα του Τριφυλιού χρειάζεται 1 βαθμό για να εξασφαλίσει την πρόκριση στη φάση των 16. Αν ο Παναθηναϊκός μάλιστα νικήσει την Ανόρθωση και η Ίντερ δεν νικήσει στη Βρέμη, θα κατακτήσει και την πρώτη θέση. Ως άξιος πρεσβευτής του ελληνικού ποδοσφαίρου, ο Παναθηναϊκός με τη συμπαράσταση και 5.000 φίλων του που ήταν σε εξέδρες του Μεάτσα, ανάγκασε την Ίντερ να υποκληθεί στο πάθος και την αποτελεσματικότητα που είχε το χθεσινό παιχνίδι του. Μπορεί οι παίκτες του Τεν Κάτε να είδαν στο φωτεινό πίνακα του Μεάτσα το προβάδισμα της Ανόρθωσης με 2 γκολ μέχρι το 70 λεπτό στο παιχνίδι της με την Βέρντερ, αλλά δεν απογοητεύτηκαν και κυνήγησαν τη νίκη που ήταν και η καλύτερη ρεβάνς για την ήττα του στην Αθήνα. Οι παίκτες του Τριφυλιού γνώρισαν την αποθέωση κατά την έξοδό τους από την αίθουσα αφήξεων και χρειάστηκε περισσότερο από 1 ώρα για να αποχωρήσουν, αντιλαμβανόμενοι τη χαρά που προσέφεραν με την νίκη τους στο Μιλάνο.